Αλλήμον αν πούμε ότι δεν πρέπει να πάρεις τα όπλα για να υπερασπιστείς τον εαυτό σου και αυτούς που αγαπάς και να παρασθένεις τον ειρηνιστή, τον καλό άνθρωπο και να λες make love not war. Μια μερίδα Ορθοδόξων χριστιανών δικαιολογούν ότι ο πόλεμος που γίνεται στην Ουκρανία εκφράζει το θέλημα του Θεού, αναφερόμενοι στο χωρίο του Ευαγγελίου για τη θυσία της ψυχής για τον αδερφό. Ποια είναι η άποψή σας για αυτό? Δεν ξέρω για τον συγκεκριμένο πόλεμο γιατί γίνεται. Κανένας πόλεμος δεν είναι καλός, αλλά οι άνθρωποι δεν μπορούν να λένε αν πρέπει να πολεμήσουν ή όχι όταν ο πόλεμός τους είναι αμυντικός, όταν πρέπει να υπερασπιστούν αυτούς και αυτά που τους εμπιστεύτηκε ο καλός Θεός από εχθρούς. Δεν μπορεί να λέει κάποιος εγώ είμαι καλός χριστιανός, δεν πολεμάω και να αφήνει τους άλλους να κάνουν καταστροφή. Κακός είναι ο επιθετικός πόλεμος. Είναι δυνατόν να πει κανείς ότι κάνανε άσχημα όσοι πολεμήσανε για να μην επικρατήσει το έγκλημα, ο φασισμός, ο ναζισμός στη γη? Είναι δυνατόν να πει κάποιος ότι είναι κακό το ότι κάποιοι λαοί επαναστάτησαν και διώξανε τους κατακτητές που τους εκμεταλλευόντουσαν επί χρόνια και επί αιώνες? Είναι δυνατόν να πει κάποιος εγώ είμαι καλός χριστιανός, γι' αυτό δεν πολεμάω, και να βλέπει μπροστά του να σκοτώνουν και να βιάζουν και να κομματιάζουν τους άλλους και αυτός να μην πολεμήσει? Δεν είναι αγάπη χριστιανική αυτή. Αυτή είναι η αγάπη του σατανά. Να λέει εγώ είμαι καλός χριστιανός, δεν πολεμάω, εσείς σκοτώστε, κάνετε ό,τι καταλαβαίνετε, εγώ δεν θα επέμβω γιατί είμαι καλός χριστιανός. Δεν είναι καλός χριστιανός αυτός. Καλός χριστιανός είναι εκείνος που σκοτώνεται για τους άλλους, που πεθαίνει για τους άλλους. Όχι εκείνος που σκοτώνει τους άλλους όταν δεν κινδυνεύουν ο ίδιος, η οικογένειά του, η πατρίδα του, ο πολιτισμός του. Όταν όμως έχουμε εχθρούς που επιτίθενται, δεν μπορούμε εμείς να λέμε εγώ είμαι καλός χριστιανός, δεν παίρνω τα όπλα, γιατί αυτό σημαίνει πηγαίνετε εσείς και πολεμήστε για μένα. Εγώ θα παρασθένω τον έξυπνο και θα αφήσω εσάς να σκοτωθείτε. Για το όνομα του Θεού. Δεν πρέπει να κάνουμε επιθετικούς πολέμους. Όταν όμως μας επιτίθενται, οφείλουμε να αμυνθούμε, έχουμε υποχρέωση να αμυνθούμε. Γι' αυτό ακριβώς δεν είναι όλοι οι πόλεμοι το ίδιο, γι' αυτό και δεν μπορεί κανείς να δώσει μια απάντηση για τον κάθε πόλεμο που γίνεται. Όταν πρέπει να πολεμήσουμε, θα πολεμήσουμε. Ποιος μας το λέει αυτό? Ο ίδιος ο Χριστός. Πού το λέει? Στις πράξεις, όταν διαβάσουμε το κεφάλαιο που αναφέρεται στον εκατόνταρχο Κορνήλιο, όταν έγινε δεκτός από τον Χριστό και βαφτίστηκε όλος ο οίκος του, δεν του είπε κανείς φύγε από το στρατό. Παρέμεινε εκατόνταρχος. Λοιπόν, μην κάνουμε αγάπες και χριστιανισμούς ανάλογα με τα μυαλά που κουβαλάμε. Διαφορετικά όλοι θα έπρεπε να είναι σκλαβωμένοι σε κάποιους δυνατούς. Κακώς πολεμήσανε να ελευθερωθούν. Γι' αυτό δεν υπάρχει μια απάντηση σε αυτό το ερώτημα. Εξαρτάται γιατί γίνεται ο πόλεμος. Και αν κάποιος είναι τόσο ευαίσθητος που δεν μπορεί να πάρει όπλο για να σκοτώσει, ας πάει να πολεμήσει όπως πολέμησε εκείνος ο νεαρός Αμερικανός στην Οκινάουα, στην πιο φωνική μάχη που έγινε στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο μεταξύ Αμερικανών και Ιαπωνέζων. Το Αμερικανάκι που η πίστη του, το παρακλάδι της πίστης του, δεν το επέτρεπε να πάρει όπλα. Πήγε όμως στον πόλεμο. Να το δείτε όλοι αυτό το έργο για να μάθετε πώς μπορεί να πολεμάει κανείς ακόμα και χωρίς όπλα. Ο τίτλος του έργου είναι Hacksaw Ridge. Να το δείτε όλοι αυτό το έργο.
και θα δείτε αν πρέπει να πολεμάτε ή όχι. Γέροντα, θεωρείτε ότι η φιλοδοξία της Ουκρανικής Ορθοδόξου Εκκλησίας για τη αυτονομία είναι ορθή, δεδομένου ότι ο Πατριάρχης Κύριλλος έχει στρέψει την πλάτη του στο ποιμνιό του? Γι' αυτό δεν μπορώ να ξέρω. Πρέπει κανείς να κάτσει να μελετήσει την ιστορία της κάθε επιτόπου εκκλησίας, όχι την ιστορία απλώς, και την προϊστορία. Να δει πώς γεννήθηκαν αυτά τα προβλήματα, πώς εξελίχθηκαν, γιατί εξελίχθηκαν έτσι. Αυτά εμείς εδώ δεν μπορούμε να τα ξέρουμε. Πολλές φορές δεν βλέπουμε ούτε ειδήσεις. Γι' αυτό δεν μπορώ να απαντήσω σε αυτό το θέμα. Ό,τι πω θα είναι αοριστία. Θα πρέπει κανείς να κάτσει να το μελετήσει και να το ερευνήσει για να δει αν έπρεπε να γίνουν τα πράγματα έτσι όπως έγιναν. Γιατί ο καθένας από την πλευρά του το βλέπει σωστό. Τώρα πώς είναι σωστό, αν είναι σωστό και γιατί είναι σωστό, θα απαντήσουν αυτοί που έχουν ασχοληθεί με αυτά. Τις τελευταίες μέρες κηρύχθηκε μερική επιστράτευση των ανδρών στη Ρωσία. Ποια πρέπει να είναι η στάση ενός Ορθοδόξου Χριστιανού όταν καλείται να πάει στο πόλεμο? Όταν καλείται να υπερασπιστεί τους αδερφούς του, πρέπει να πάει τρέχοντας. Κανείς δεν έχει μεγαλύτερη αγάπη από αυτήν, ώστε το να θυσιάσει τη ζωή του για τους αδερφούς του. Τρέχοντας πρέπει να πάει. Όταν του πει όμως κάποιος δικτάτορας, θα επιτεθούμε σε αυτή τη χώρα γιατί έχει πετρέλαιο ή γιατί έχει ορυχεία που βγάζουν χρυσό, τότε φυσικά δεν θα πας. Τότε φυσικά θα κάνεις παρακοή. Γι' αυτό λέω ότι δεν υπάρχει μια απάντηση σε αυτό το θέμα. Εξαρτάται κάθε φορά από τον συγκεκριμένο πόλεμο. Δεν γίνονται όλοι οι πόλεμοι για τον ίδιο λόγο. Ήρθανε κατακτητές στην Ελλάδα και οι Έλληνες πολεμήσανε να τους διώξουν. Τι θα έπρεπε να κάνουν οι Έλληνες, να μην πολεμήσουν? Οι ίδιοι κατακτητές επιτέθηκαν και σε άλλα κράτη και στα άλλα κράτη πολεμήσανε να τους διώξουν. Καλά δεν κάνανε. Δεν μπορείς να πεις ότι κάνανε άσχημα, γιατί είναι έτσι σαν να παίρνεις το μέρος εκείνου που επιτίθεται και να του λες καλά κάνεις. Γι' αυτό δεν υπάρχει μια απάντηση για όλους τους πολέμους. Ο κάθε διαφορετικός πόλεμος χρειάζεται διαφορετική αντιμετώπιση. Εάν οι άνθρωποι δεν πολεμούσαν, τότε οι Ινδοί θα έπρεπε να είναι ακόμα σκλαβωμένοι, τότε στην Αφρική τα κράτη θα έπρεπε να είναι ακόμα σκλαβωμένα, τότε η Ελλάδα θα έπρεπε να είναι ακόμα υποδουλωμένη, και όχι μόνο η Ελλάδα, όλα τα βαλκανικά κράτη. Αλλήμον αν πούμε ότι δεν πρέπει να πάρεις τα όπλα για να υπερασπιστείς τον εαυτό σου και αυτούς που αγαπάς και να παρασθένεις τον ειρηνιστή, τον καλό άνθρωπο και να λες make love not war, είναι σαν να λες πηγαίνετε εσείς να σκοτωθείτε και εγώ να περνάω ωραία γιατί είμαι καλός άνθρωπος. Δεν είσαι καλός άνθρωπος, είσαι άνανδρος, είσαι δειλός και είσαι υποκριτής.